Γεια, είμαι ο Πακ και αυτό είναι ένα καινούριο κανάλι βασικά και θα κάνω ένα βίντεο για το πώς να χειρίζεστε λίγο το Adobe After Effects, γιατί με ρωτήσατε αρκετοί, αλλά και με αφορμή μιας και το κατέβασε ένας φίλος μου και χρειάζεται λίγη βοήθεια. Θα σας δείξω λίγο εδώ πέρα κάποια βασικά, ίσως είναι βασικά, ίσως και όχι. Εγώ με αυτά πρώτα ξεκίνησα, οπότε θα σας τα δείξω τώρα. Πολύ χρήσιμο ήταν να κατεβάσω αυτό εδώ πέρα το kit. Ήταν ένα action kit 2 που είχε διάφορα έτσι με πυροβολισμούς και αίματα και αυτά και με ήχους. Είναι το μικρό αυτό. Μπορείτε να κατεβάσετε και το full, είναι 2 ολόκληρα DVD. Θα τα βάλω από κάτω λογικά, γιατί το έθιμα να κάτσω να τα βρω, δεν λέει μέσα στο βίντεο. Θα τα βάλω από κάτω. Και πήγα και έβγαλα ένα βιντεάκι τώρα πριν 5 λεπτά. Μια βλακή και μισή. Και ναι, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Και ναι. Οκ, λοιπόν, θα χρειαστούμε αίμα. Για να δούμε αίμα. Πολύ αίμα. Εντάξει, για ένα μικρό πλάκι που έχω εγώ και καλά, δεν νομίζω ότι ταιριάζει. Μπορεί να πείτε, και βασικά αυτό δεν κολλάει, μ' αρέσει. Και βασικά θα είναι επικό, θα βάλω αυτό. Περνάμε μέσα. Ταφ. Άλλο. Θα βάλω. Τι είναι αυτό? Μισό λεπτό. Οκ, δεν νομίζω ότι χρειάζομαι κάτι τέτοιο. Είναι και καλά και πυροβολάει. Και βασικά θα βάλω και ένα τέτοιο. Και ίσως κάνω κάτι με πούπουλα. Ίσως και ένα τέτοιο. Ναι, βασικά δεν τα χρειάζεστε. Εγώ θα τα βάλω. Αλλά μπορεί κάποιος να φτιάξει κάτι δηλαδή που πυροβολάει κάτι και βγάζει επίθεση, οπότε μπορεί να τα βάλει. Τι να πω. Και όχι, αυτό δεν το βάλω, πολλά είναι. Και άλλα. Άνοιξε, γάμο. Ναι, μπράβο. Και ίσως πετά και μερικά πούπολα. Και ένα και από σίδερο, οπότε αν με πήρω. What the fuck. Οπότε αν με πυροβολήσεις θα πρέπει να βάλω. Οπότε βγάζω και αυτό. Ναι, σίγουρα. Και πάμε πίσω τώρα και πάμε εδώ πέρα που είναι οι πυροβολισμοί. Και βέβαια όχι. Ούτε καν. Λοιπόν, πιο μετά. Αυτό μου αρέσει. Και έχει και sound effects. Άμα θέλετε να βάλετε αργότερα. Όχι εδώ. Εδώ. Έχει και από και καλά όταν χτυπάς τον άλλον. Έχει όταν. Έχει το. Όταν χτυπάς τον άλλον και βγάζει αίμα. Το. Που όταν σε πυροβολάνε και βγάζει αίμα. Τον πυροβολισμό. Το ταυτού. Έχει τα πάντα. Αλλά προς πάνω να το χρησιμοποιήσουμε. Πάμε στο βίντεο λοιπόν. Στο βίντεο είναι και κάποιος μου στείλε στο Facebook και δεν θα το απαντήσω τώρα. Λοιπόν, ξεκινάω. Πού ξεκινάω? Ωραία, βασικά πάω στο βίντεο εκεί που θες να ξεκινάει. Δηλαδή αυτά εδώ πέρα εγώ δεν τα Αυτά εδώ πέρα εγώ δεν τα χρειάζομαι εδώ πέρα στην αρχή. Οπότε από εδώ απλώς
Πατάμε αυτό εδώ πέρα το πέραμα, το οποίο είναι στο preview, ώστε να φορτώσει με το πράσινο όλο το βίντεο, και μετά πατάς στο play και μπορείς να ακούσεις και τον ήχο, γιατί ναι, έχει. Ωραία, εκεί ξεκινάει και έχει πολύ δυνατό ήχο και μου τη πάει. Ωραία, και εδώ πέρα και καλά πέρα πολλά των άλλων. Και fuck, τι γίνεται, τι κάνω. Ναι, τέλος πάντων μέχρι εδώ και το πιάνεις. Βασικά θα το περάσω άλλη μία φορά. Περάσω άλλη μία φορά από κάτω. Ναι, αυτό θα κάνω. Και μισό λεπτό. Και θα το κόψω το πρώτο βίντεο μέχρι εδώ. Στο δεύτερο βίντεο που είμαι έχει και μετά πας what the fuck, και βασικά βλακεία κάνω. Θα πια... oh fuck. Ναι, fuck it. Δεν θα το ξαναδείτε αυτό όμως. Δεν θα προκύψει κάτι τέτοιο ξανά. Ωραία, fuck. Σοβαρευτούμε λοιπόν. Γιατί λέω το fuck, δεν το πιάνω. Ίσως είναι κάτι wow και εγώ δεν το πιάνω. Ωραία, τέλος πάντων, λοιπόν, μέχρι εδώ. Πάει, τον κοιτάω. Λίγο ακόμα, θα το ανοίξω. Και πέφτω. Ωραία, μέχρι εκεί. Δεν χρειαζόμαστε. Με αυτό μπορείς να ρυθμίσεις που θες να τελειώσει το βίντεο. Και ναι, λοιπόν, πάμε εδώ πέρα που ξεκινάω. Και θα κάνω fade το βίντεο. Ναι, εδώ. Το opacity τη λέει σκάτα. Εδώ πέρα το χαμηλώνουμε, ώστε να μπορούμε να βλέπουμε το από πίσω βίντεο που παίζει, το οποίο είναι εδώ. Τώρα έχουμε και τους δύο μαζί. Και το ένας γυρνάει. Βεβαίως οπλίζω. Και εδώ πέρα έτυχε ακριβώς wow, να μην ακουμπάει καθόλου το όπλο και ένα πυροβολό. Και wow, είναι πολύ καλό και δεν ξέρω γιατί το έκανα μόνο για πλάκα. Ναι, μου αρέσει. Fuck it, και τελειώνει εδώ. Οκ, όπως θα τελειώνει και αυτό εδώ. Και τελειώνει και αυτό εδώ. Λοιπόν, πάμε εδώ. Αφού το κάναμε τώρα αυτό, ξέρω εγώ, κάπου στο 33, ώστε να βλέπουμε και τα δύο, πιάνουμε αυτό εδώ πέρα το pen tool, το οποίο περικόβει. Κόμαστε λίγο. Και βασικά θα το πάω εδώ πέρα στο επικίνδυνο σημείο. Εδώ. Ώστε κόψω εδώ. Και αυτό θα είναι, ναι, θα είναι αυτό το βίντεο. Και με fuck, τι κάνω, έχω επιλέξει λάθος βίντεο, ναι. Αυτό μην το κάνετε εσείς, δεν χρειάζεται. Οκ, λοιπόν, τώρα αυτό που κάναμε ήταν περικόψαμε το βίντεο μέχρι που θα είναι. Δηλαδή αυτό το βίντεο θα είναι ως εδώ και αυτό το βίντεο θα είναι full, απλώς θα είναι από πίσω και θα το καλύπτει το μισό αυτού του βίντεο. Το θέμα είναι τώρα εδώ πέρα με την αλλαγή του χρώματος. Γι' αυτό πάτε εδώ πέρα που λέει mask 1 και πάτε στα pixels και κάνετε λίγο πιο μπροστά, ώστε να κάνει ένα fade ανάμεσα στα δύο βίντεο και να γίνεται πιο ομαλή αλλαγή. Μισό. Να, видάτε τώρα δεν φαίνεται. Και πάμε να δούμε. Να, και εδώ πέρα φαίνεται το χέρι μου λίγο. Θα το κάνουμε λίγο έτσι. Ελπίζω εδώ να μην υπάρχει θέμα με το όπλο. Και υπάρχει ένα μικρό θέμα με το όπλο, ναι. Αλλά άμα το αφήσω να παίξει...
ίσως τον πειράξει.